Νομίζω ότι σήμερα είναι μια ιδιαίτερη ημέρα για το Γενικό Νοσοκομείο Αγρινίου, καθότι ξεκινήσαμε τη λειτουργία του μαγνητικού τομογράφου. Όπως γνωρίζετε, ήταν ένα στοίχημα το οποίο είχα βάλει εδώ και πάρα πολύ καιρό. Έκανα αλλεπάλληλες ενέργειες προκειμένου να έρθουν οι ιατροί από το νοσοκομείο στην Πάτρα προκειμένου να εκπαιδευτούν. Αυτό δεν κατέστη δυνατό για διαφόρους λόγους, τους οποίους δεν θα ήθελα να αναφέρω αυτή τη στιγμή, μόνο και μόνο για λόγους αστικής ευγένειας. Και επειδή το ζήτημα για μένα ήταν πάρα πολύ σημαντικό και ο στόχος της επίτευξης αυτού του σκοπού, δηλαδή της λειτουργίας του μαγνητικού τομογράφου, της επαναλειτουργίας θα έλεγα, από το 2014 που είχε λειτουργήσει για τελευταία φορά, ήταν τόσο έντονο μέσα μου, ήρθα σήμερα εδώ μαζί με την επιμελήτρια, την κυρία Ασπασία Ριγοπούλου, την επιμελήτρια του Γενικού Νοσοκομείου της Πάτρας του Αγίου Ανδρέα, η οποία είναι και υπεύθυνη του μαγνητικού τομογράφου εκεί, και ξεκινήσαμε τη λειτουργία του μαγνητικού τομογράφου. Έγινε η πρώτη εξέταση σε νοσηλευόμενο ασθενή του νοσοκομείου. Το μάθημα παρακολούθησαν όλοι ανεξαιρέτως οι ιατροί ακτινολόγοι που υπηρετούν εδώ, και με τον ίδιο ρυθμό θα συνεχίσουμε και τις επόμενες μέρες. Η κυρία Ριγοπούλου θα έρχεται δύο φορές την εβδομάδα στο Αγρίνιο προκειμένου και να γίνονται εξετάσεις αλλά και να γίνεται ταυτόχρονα το μάθημα και στους ακτινολόγους, και με τους ρυθμούς αυτούς πιστεύω ότι πολύ σύντομα θα μπούμε σε ένα ρυθμό τέτοιο που να εξυπηρετούμε πρωτίστως τις ανάγκες του νοσοκομείου. Αυτός είναι ο αρχικός στόχος. Και δευτερευόντως να δούμε πώς θα εξυπηρετήσουμε και εξωτερικούς ασθενείς. Όπως αντιλαμβάνεστε, είμαστε σε ένα πρώιμο στάδιο αυτή τη στιγμή, όμως η αρχή είναι το ίμιση του παντός. Κατά συνέπεια, ξεκινάμε με το ρυθμό τον οποίο σας ανέλησα, να εξυπηρετήσουμε πρώτα τις ανάγκες του νοσοκομείου και εν συνεχεία και τις ανάγκες της πόλης. Η δέσμευση έγινε χάρη στις προσπάθειες του κυρίου Καρβέλη και ειδικά στις αποφάσεις του. Ήταν σβέλτος, αποτελεσματικός και επιτυχής. Μας δίνει πάρα πολλά και εμείς αισθανόμαστε ευτυχείς, γιατί μπορούμε να φτύσουμε τις υπηρεσίες μας προς το λαό της Αιτωλοκαρνανίας. Σύντομα προχωράμε και στην ηλεκτρονική διασύνδεση των νοσοκομείων, ώστε πλέον να μπορούν οι γιατροί από άλλα νοσοκομεία, άλλες πόλεις ή και άλλες χώρες να γνωματεύουν μία δεύτερη, μία τρίτη γνωμάτευση ή οτιδήποτε και να διασυνδέονται μεταξύ τους. Όλο αυτό θα γίνεται σε λίγα δευτερόλεπτα. Προχωράμε γοργά, επομένως, όχι μόνο στον παρόντα στόχο και στους επόμενους. Ήρθαμε σήμερα με επικεφαλής εδώ τον διοικητή της έκτης ΥΠΕ, τον κύριο Καρβέλη, για να πετύχουμε τη λειτουργία του μαγνητικού τομογράφου. Είδα ότι το νοσοκομείο και τεχνολογικά αλλά και κτηριακά είναι άρτιο. Το μόνο που μας χρειάζεται είναι μια καλή συνεργασία και ένας καλός συντονισμός για να, με τους συναδέλφους και με όλους τους εμπλεκόμενους φορείς, για να πετύχουμε το επιθυμητό, που είναι η καλύτερη εξυπηρέτηση των ασθενών της περιοχής και της ευρύτερης περιοχής από ό,τι φαντάζομαι. Είπε ο κ. Καρβέλης ότι είναι σε ένα πρώιμο στάδιο η επαναλειτουργία του μαγνητικού τομογράφου. Πότε θεωρείτε από την εμπειρία σας ότι θα προχωρήσει όλη η διαδικασία ώστε να λειτουργεί? Σήμερα κάναμε ήδη τον πρώτο ασθενή. Χρειάζεται πάρα πολύ δουλειά, αλλά το κλίμα είναι εξαιρετικό. Οι συνάδελφοι είναι πάρα πολύ καλοί και πρόθυμοι. Οπότε πιστεύω με πολύ καλή συνεργασία και με ένα συντονισμό των νοσοκομείων θα τα επιτύχουμε όλα. Ευχαριστούμε.